Τη χρονιά που πέρασε ξεκίνησε κάτι που σπάνια βλέπει κανείς στο ελληνικό ίντερνετ. Εκατοντάδες φίλοι του Men of Style έβαλαν στο προφίλ του στο Instagram το papakmenofstyle.gr, δείχνοντας έτσι την έμπρακτη υποστήριξή του στη δουλειά μας. Για εμάς ήταν μια εξαιρετικά σημαντική εξέλιξη. Μας συγκίνησε, μας ανέβασε, το συζητούσαμε για ημέρες στο γραφείο. Κυριολεκτικά μας έκανε να τριχιάσουμε από περηφάνεια. Μας έκανε επίσης να αναλογιστούμε όμως ακόμα περισσότερο το καθήκον που έχουμε απέναντι στον κόσμο που μας παρακολουθεί. Αυτή η εξέλιξη, μαζί με άλλα που έκανες εσύ για μας, σημαίνει πολλά. Κυρίως σημαίνει ότι έχουμε την προσοχή σου. Και με αυτή την ευκαιρία θέλουμε να μάθεις από εμάς ότι μας επηρέασε θετικά και εσύ, και ότι είναι αλήθεια πως βιώσαμε πολύ διαφορετικά αυτόν τον χρόνο σε σχέση με τους προηγούμενους. Αν και είμαστε στον χώρο της ανδρικής αυτοβελτίωσης από το 2014, τότε που κανείς δεν έδινε σημασία σε κάτι τέτοιο, αυτό που έγινε το 2018 είναι πρωτόγνωρο. Τουλάχιστον για εμάς. Δεν το περιμέναμε. Δεν περιμέναμε να μας στηρίξεις τόσο. Όπως δεν περιμέναμε ποτέ να μας σταματάς στο δρόμο για να μας πεις ένα μπράβο και να μας σφίξεις το χέρι, αναγνωρίζοντας μας μέσα από τόσα πρόσωπα. Κάτι που ακόμα και τώρα μας ξαφνιάζει θετικά. Δεν περιμέναμε ποτέ στα social media άλλων σελίδων να σχολιάζεις για εμάς και να προσπαθείς να βοηθήσεις τον κόσμο, προωθώντας τα βίντεό μας και τα άρθρα μας. Να προσπαθείς να αφυπνίσεις φίλους σε προσωπικές σας συζητήσεις, λέγοντάς τους να δουν το υλικό μας. Να θες να πιούμε ένα καφέ μαζί στα γραφεία μας και να μας ανοίγεσαι όπως ούτε σε κοντινού σου. Δεν περιμέναμε τόσοι άνθρωποι να επενδύουν σε εμάς και να μας ενισχύουν, και κυρίως δεν περιμέναμε αυτή τη σύνδεση σε αυτό το επίπεδο που έχουμε μαζί σου. Σίγουρα το δουλέψαμε πολύ, αυτό είναι αλήθεια. Αλλά αν το αναλογιστούμε, αν το σκεφτούμε λίγο καλύτερα, ήρθε αβίαστα. Και είναι λογικό. Θα έπρεπε να το περιμένουμε. Άλλωστε, εσύ και εμείς έχουμε τόσα κοινά. Είμαστε άνθρωποι με πάθη, ελαττώματα και κάνουμε πολλά λάθη. Έχουμε ακόμα και σήμερα αδυναμίες, καμιά φορά αποτυχίες και αντιπάθειες. Υπήρξαμε ντροπαλοί, ίσως λίγο αντικοινωνικοί, και για να λέμε την αλήθεια, ήμασταν τα παιδιά που στο πάρτι ήταν στη γωνία ή δεν ένιωθαν πολύ καλά στα μεγάλα κλαμπ με τη δυνατή μουσική και ίσως προτιμούσαν να μένουν λίγο πίσω από τα φώτα της καθημερινότητάς τους. Αλλά το παλέψαμε. Και κάποια στιγμή αποφασίσαμε να κάνουμε ένα βήμα μπροστά. Να γίνουμε από παρατηρητές οι πρωταγωνιστές και οι οδηγοί της ζωής μας. Και το παλεύουμε συνεχώς, ακόμα και σήμερα. Και μάλλον το παλεύεις και εσύ. Και αυτό είναι το ζήτημα. Δεν είναι τυχαίο το ότι βρήκες το Men of Style. Δεν βρέθηκε τυχαία στην οθόνη σου κάποια δουλειά μας. Ψάχτηκες, εκδήλωσες ενδιαφέρον, ήθελες κάτι παραπάνω από όσο σου έρχονται και άρχισες να το παλεύεις. Κάτι έκανες σωστά. Εσύ και εμείς και άλλοι ακόμα. Μέσα στο 2018 πετύχαμε πολλά. Ξέραμε ότι θα είναι η χρονιά μας καθώς είχαμε ενδείξεις. Αλλά ενδείξεις από μόνος τους δεν φτάνουν ποτέ. Χρειάζεται και πράξη. Και με την όρεξη που έχουμε, κανένα εμπόδιο δεν θα μπορούσε να μας κόψει την άδοδο και καμία δυσκολία να μας σταματήσει. Αυτό που κάνουμε για εμάς είναι το καθήκον μας. Και δικαιολογίες δεν χωρούν, μόνο η πράξη έχει αξία. Αλλά δεν χρειάζεται να αρδιάσουμε επιτυχίες εδώ, επειδή σημασία έχει μόνο αυτό. Ξέρουμε ότι δεν είμαστε τόσοι πολλοί ακόμα, δεν είμαστε καν ένα τεράστιο κανάλι. Αλλά είμαστε αρκετοί και είμαστε ομάδα. Τέτοια ανταπόκριση, στήριξη και αγάπη, μόνο σε ομάδες γερά στημένες και δεμένες βρίσκεις. Σταματήσαμε να είμαστε το Men of Style του Χρήστου, του Σπύρου, του Ανέστη, του Θέμη και γίναμε το Men of Style τόσων ανθρώπων και κυρίως το δικό σου. Γιατί κατάλαβες, γιατί έπιασες το μήνυμα, γιατί είσαι σαν και εμάς. Σου θυμίζουμε λοιπόν ότι έχουμε μία αποστολή. Έχουμε στήσει πλέον τις συνθήκες, τις υποδομές και έχουμε την προσοχή αρκετού κόσμου ώστε να θυμίσουμε στους ανθρώπους την κουλτούρα του αρσενικού. Να τους πούμε πως κάποια πράγματα πρέπει να αλλάξουν θετικά. Και αν χρειαστεί, έχουμε και βροντερή φωνή να το φωνάξουμε κιόλας. Ήρθε ο καιρός κάποιος να μιλήσει σοβαρά για τους άνδρες, τα θέματά τους και τις ανάγκες τους. Χωρίς δισταγμό και φόβο, αλλά και χωρίς ακρότητες και υπερβολές. Με σεβασμό στον συνάνθρωπο και κυρίως με σεβασμό στην ανδρική μας φύση. Με ψυχραιμία αλλά αποφασιστικότητα να εκθέσουμε προβλήματα και να εφαρμόσουμε λύσεις υπομένες με απλή γλώσσα και πρακτική αξία. Να δημιουργήσουμε καταλληλότερες συνθήκες ώστε ο άνδρας να μπορεί να εκφράζεται και τα δύο φύλλα να έρχονται πιο κοντά. Πρέπει αυτό το μήνυμα να φτάσει και σε άλλους. Χρειάζεται ο κάθε άνδρας που αξίζει να βελτιώνει τη ζωή του
Να έχει τις ανδροπαρέες που πραγματικά περνάει καλά και το στηρίζουν, να ξεπερνάει ατυχίες, να ανακάμπτει γρήγορα από λάθη, να φροντίζει τον εαυτό του και τους γύρω του, να γίνεται θετική προσθήκη στη ζωή των άλλων ανθρώπων που επιλέγει και μέσω αυτών να εκπληρώνει τις πραγματικές προοπτικές του. Το 2019 λοιπόν στόχος είναι αυτή η ομάδα να γίνει μεγαλύτερη με ανθρώπους που έλαβαν το μήνυμα. Και για να τον πετύχουμε, το μόνο που χρειάζεται τώρα που υπάρχει βάση είναι να συνεχίσουμε. Επειδή ό,τι κάνουμε εμείς και εσύ δουλεύει. Και έχεις ρόλο. Μόνοι μας μπορούμε να φτάσουμε ως ένα σημείο. Σαν ομάδα όμως δεν υπάρχει όριο. Σε ευχαριστούμε για όσα κάνεις και όσα θα κάνεις για εμάς. Το 2019 ευχόμαστε να σε βρει παρέα με ανθρώπους ποιοτικούς που σε ανεβάζουν, σε στηρίζουν, βλέπουν το καλό σε σένα, σε σπρώχνουν μπροστά, σε κοιτάνε στα μάτια και σου μιλάνε απλά και ανδρικά, ενώ σου προσφέρουν θετικά συναισθήματα. Και να τους κρατήσεις, γιατί αυτό μετράει και αυτό φτάνει. Να είσαι καλά.